Το όνομά μου είναι Ανδρέας Πετρακόπουλος, γιος του Γεωργίου και της Θεοδόρας. Εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα, στα Καλάβρητα, σε ένα μικρό χωριό που το λέγανε Λαπάτα. Εκεί μεγάλωσα μέχρι τα 14 μου χρόνια. Και θυμάμαι το 1940, 28 Οκτωβρίου, που οι Ιταλοί ήρθανε και βομβαρδίζαν την Πάτρα. Ήμουνα μαζί με τον πατέρα μου. Ήμουνα τότε 8 χρονών. Και θυμάμαι που ο πατέρας μου είπε ότι άρχισε ο πόλεμος με τους Ιταλούς. Ιούλιος μήνας, τα γερμανικά αεροπλάνα, τα Στούκας, ήρθανε και βομβαρδίσανε το χωριό μου, τη Λαπάτα. Εμείς πιστεύαμε ότι τότε αυτοί ήταν Άγγλοι, γιατί λέγανε θα έρθουν οι Άγγλοι να διώξουν τους Γερμανούς. Και εμείς βγήκαμε όχι τους από τα αεροπλάνα. Αλλά μετά τα αεροπλάνα αυτά ρίξανε βόμπες. Στο χωριό μου σκοτώσανε 7 άτομα. Με την πρώτη βόμβα ακούσαμε το θόρυβο και φωτιά. Εγώ έφυγα, γιατί είμαστε πολλά παιδιά μαζί, εγώ έφυγα και πήγα στο ποτάμι, που ήταν ένα μικρό ποτάμι, και χώθηκα μέσα στο ποτάμι σε κάτι ρίζες, που ήταν μεγάλα δέντρα. Και έκαθισα εκεί. Ένα ρολόι μου είχες χαρίσει, που το κοιτούσα όταν